Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαν. Στο σημερινό βίντεο θα σας συνεχίσω τις ασκήσεις αυτές για τα δάχτυλα και για την βοήθεια στο συγχρονισμό αριστερού με δεξιού χεριού. Θα παίξουμε πάλι με δεύτερο δάχτυλο, αφού έχουμε δει τα πάντα για το πρώτο. Μας μένει τώρα το δεύτερο δάχτυλο με το τέταρτο και θα παίξουμε βάζοντας τα δάχτυλά μας κανονικά, όπως στις υπόλοιπες ασκήσεις, και θα παίζουμε 2 και 4. Πάμε να το δούμε αρχικά σε 4 χρόνους, στη συνέχεια σε 2 και μετά σε 1. Κάτω πάνω πένα πάντα τονίζουμε όταν παίζουμε την πένα κάτω, προς το παρόν. Και θα είναι ως εξής, με 4 χρόνους. Και συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε πάνω στο μη, όπου θα αρχίσουμε να κατεβαίνουμε με τον ίδιο τρόπο. Αυτό είναι. Αντίστοιχα, όταν παίξουμε πολλές φορές την άσκηση και την πάρουμε καλά και δυναμώσουν τα χέρια μας, θα πρέπει μετά να το κάνουμε σε 2 κύκλους, που είναι το εξής. Αυτό είναι. Φτάνουμε μέχρι το μη και κατεβαίνουμε. Και ούτω καθεξής, και όταν αποκτήσουμε ευχέρεια και σε αυτό, πάμε πλέον στον ένα κύκλο που θα είναι αρκετά πιο δύσκολο. Αυτό. Και το πάμε μέχρι κάτω. Τονίζουμε πάντα, βλέπετε τονίζω όταν χτυπάω την πένα πάνω. Αφού τα κάνουμε όλα αυτά και μάθουμε να το κάνουμε σε όλες τις χορδές, που είναι απαραίτητο, θα πρέπει να κάνουμε την ίδια άσκηση τονίζοντας με την πένα επάνω. Αυτό ακριβώς. Όταν γίνουν αυτές οι ασκήσεις, τα δάχτυλα θα έχουν δυναμώσει αρκετά, θα έχουν πάρει τη σωστή θέση και θα μπορούμε να τα συγχρονίσουμε καλύτερα τα χέρια μεταξύ τους. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!